Επαναλαμβάνω, η πρόθεση απόψη είναι να μην μιλήσουμε για τα τρέχοντα, ενώ είναι και αυτά σημαντικά, αλλά να προσπαθήσουμε να δούμε το θέμα της κρίσης λίγο πιο μακροσκοπικά. Η πρόθεσή μου λοιπόν ήταν και είναι να προσπαθήσουμε να κάνουμε μια μικρή τελειοδολόγηση της κρίσης. Δηλαδή, μιλήσαμε για μια κρίση του κεφαλαίου και ζούμε για μια κρίση της εργασίας και της κοινωνίας. Μιλήσαμε για μια κρίση του νέου ελευθερισμού και ζούμε μια τεράστια επίθεση του ελευθερισμού. Τι έχει γίνει λοιπόν αυτά τα χρόνια? Μετά από αυτό θα προσπαθήσω να αναφερθώ στην κρίση του ευρώ και την κρίση του ελληνικού καπιταλισμού για να προσπαθήσουμε να δούμε πού μπορούμε να βρούμε την συνάφειά τους και μετά τα υπόλοιπα στη συζήτηση. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την κρίση την οποία ζούμε, θα μπορούσαμε την εξέλιξή της να την χωρίσουμε σε τρία στάδια. Το πρώτο στάδιο μπορούμε να πούμε ότι αρχίζει με την έναρξη της κρίσης και κυριαρχείται από το φαινόμενο της υποτίμησης των αξιών, της υποτίμησης και της καταστροφής κεφαλαίου. Η αρχή έγινε την άνοιξη του 2006 με την πτώση των τιμών των ακινήτων στις ΗΠΑ. Όμως τα ακίνητα αυτά είχαν τίτλοποιηθεί, δηλαδή είχαν γίνει ομόλογα και είχαν πουληθεί. Άρα η μείωση των τιμών των ακινήτων οδήγησε σε μείωση των τιμών των ομολόγων. Και επειδή τα ομόλογα αυτά τα είχαν τράπεζες και άλλα ιδρύματα, κανείς δεν ήξερε πόσα ακριβώς ομόλογα είχε κάθε τράπεζα και άρα ποια ήταν η αξία της τράπεζας. Αυτό λοιπόν πολύ σύντομα οδήγησε στο φαινόμενο η μία τράπεζα να μην εμπιστεύεται την άλλη τράπεζα και να μην τη δανείζει. Επομένως κατέρευσε η διατραπεζική αγορά δανεισμού. Οι τράπεζες δεν δουλεύουν μόνο με τις καταθέσεις, δανείζονται και ό,τι θέλεις. Αυτό με τη σειρά του, αφού λοιπόν οι τράπεζες δεν δάνεισαν μία την άλλη, δεν εμπιστευόταν μία την άλλη, έπεσαν οι τιμές των μετοχών των τραπεζών. Αυτές συμπαρέσυραν τις τιμές όλων των επιχειρήσεων. Είχαμε μία κατάρρευση των χρηματιστηρίων. Αν θυμάστε, λίγο αργότερα από το 6, έχουμε φτάσει ήδη στο 2008, το φθινόπωρο. Από τα μέσα λοιπόν του 2006, κορυφαία εκδήλωση αυτής της διαδικασίας είναι η χρεοκοπία της Lehman Brothers, η οποία ήταν μια από τις μεγαλύτερες τράπεζες των ΗΠΑ και του κόσμου, μια επενδυτική τράπεζα και άλλων επιχειρήσεων, τις οποίες δεν θα αναφερθώ. Από τα μέσα λοιπόν του 2006 μέχρι το φθινόπωρο του 2008, η κρίση αναπτύσσεται σταδιακά και εκδηλώνεται ως μία κρίση πλέον, όχι των subprimes, δηλαδή των μη εγγυημένων δανείων όπως αρχικά θεωρήθηκε, αλλά ως μια γενικευμένη διαρθρωτική κρίση του καπιταλισμού, διότι στο μεταξύ η κρίση αρχίζει και επηρεάζει και την πραγματική οικονομία. Η συνειδητοποίηση της κρίσης και του βάθους της κρίσης οδηγεί σε μια σειρά πολιτικές αλλαγές που ίσως δεν τις προσέξαμε τότε και τώρα πρέπει σιγά σιγά να τις ανακαλέσουμε στη μνήμη για να δούμε τι συνθέτουν. Παραδείγματος χάρη το G7 έδωσε στη θέση του G20. Είχαμε μια διεύρυνση δηλαδή του διευθυντικού οργάνου του παγκόσμιου καπιταλισμού. Με την ενσωμάτωση χωρών μεγάλων και οικονομικών μεγάλων όπως είναι η Κίνα, η Ινδία, η Βραζιλία κλπ. Δεύτερο, έγινε κάτι τότε του οποίου τη σημασία εμείς τώρα την καταλαβαίνουμε. Αναβαθμίστηκε το ΔΝΤ, το Διεθνές Νομισματικό Σύστημα, Ταμείο. Και διαμορφώθηκε, μπορούμε να πούμε τότε, μιλάμε για το φθινόπωρο του 2008, το Επιτελείο Διεύθυνσης και Διαχείρισης Κρίσης, το οποίο αποτελείται από τις συντονισμένες κεντρικές τράπεζες, σε ένα ρόλο
πολύ την πυρότητα, θα λέγανε μερικοί, με κάποια παράδοση στην αριστερά. Με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο σε ένα ρόλο πενταγώνου, ας πούμε, και με το G20 στο ρόλο του Κοινοβουλίου. Βεβαίως, το ΔΝΤ για το οποίο μιλάμε είναι εποπτευόμενο και ελεγχόμενο από τη ΣΥΠΑ. Οι ΗΠΑ έχουν βέτο στις αποφάσεις του ΔΝΤ. Η σύνοδος του G20 στην Ουάσιγκτον 15 Νοεμβρίου του 2008 σε συνθήκες οικονομικού πανικού διαβεβαιώνει την πίστη του G20 στις αρχές της αγοράς, εντοπίζει και θεωρεί μια από τις αιτίες της κρίσης τις ανεπαρκείς διαρθρωτικές αλλαγές, δηλαδή τον ανεπαρκή νεοφιλελευθερισμό, και σηματοδοτεί έτσι το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα γίνει η διαχείριση της κρίσης. Το δεύτερο στάδιο της κρίσης μπορούμε να πούμε ότι αρχίζει από τότε, δηλαδή το φθινόπωρο του 8, και χαρακτηρίζεται από έντονες κρατικές παρεμβάσεις, πρωτοφανείς, που στόχο έχουν την διάσωση του συστήματος από την κατάρρευση, η οποία ήταν υπαρκτή. Ο κίνδυνος ήταν υπαρκτός. Τον Οκτώβριο του 2008 λαμβάνεται μία απόφαση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη ΣΥΠΑ και όλο αυτό το σύστημα εξουσίας που περιέγραψε. Η απόφαση λέει ότι σημαντικά χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, συστημικά σημαντικά, δεν θα αφαιθούν να χρεοκοπήσουν. Άρα δεν θα έχουμε άλλες Lehman Brothers. Αυτό γίνεται αφιτερία για προγράμματα ενίσχυσης των τραπεζών, ακόμα και κρατικοποίηση τραπεζών που κινδύνευαν, καθώς και προγράμματα τόνωσης της δημόσιας δαπάνης για να αποτραπεί η εκτός ελέγχου εξέλιξη της κρίσης. Τα ποσά που διατέθηκαν είναι τεράστια, πρωτοφανή. Σύμφωνα με τον ΟΟΣΑ και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, διατέθηκαν ποσά της τάξης των 11,5 εκατομμυρίων δολαρίων για την ενίσχυση των τραπεζών και την διάσωση άλλων επιχειρήσεων, όπως General Motors στην Αμερική και Ενώ λοιπόν η υποτίμηση του υπερσυσσωρευμένου κεφαλαίου συνεχίζεται, το δεύτερο στάδιο χαρακτηρίζεται από μια δεύτερη λειτουργία, πολύ σημαντική, η οποία είναι η κοινωνικοποίηση του κόστους της κρίσης. Δηλαδή όλες αυτές τις παρεμβάσεις που είπα, συνοπτικά, συνιστούν παρεμβάσεις που σκοπό έχουν να αφομοιώσουν, να κοινωνικοποιήσουν, να κρατικοποιήσουν τις ζημιές της κρίσης. Ήδη δηλαδή από το δεύτερο αυτό στάδιο τίθενται οι βάσεις για αυτό που θα δούμε αμέσως μετά στο τρίτο στάδιο, οι δημοσιονομικές κρίσεις. Όμως πριν από αυτό αξίζει να θυμηθούμε ότι η σύνοδος του G20 που έγινε στο Λονδίνο τον Απρίλιο του 2009 με τον Gordon Brown πρωθυπουργό τότε της Βρετανίας, έγινε τότε μια προσπάθεια αυτές τις κρατικές παρεμβάσεις να ονομαστούν επιστροφή του κεινσιανισμού. Ενώ σήμερα κατανοούμε ότι ήταν προσπάθειες με τη βοήθεια πολιτικών και παρεμβάσεων που εκπορεύονται από τη λογική του κεινσιανισμού, αλλά ήταν παρεμβάσεις με σκοπό την διάσωση του νεοφιλελευθερισμού. Ήταν μια πρόσκαιρη παρέκκληση, ήταν ένα βήμα πίσω για να πάνε μετά δύο βήματα μπροστά. Στην ίδια σύνοδο του Απριλίου του 2009 έγινε επίσης κάτι που ίσως δεν το γνωρίζουμε όσο θα έπρεπε τότε και μας αφορά σήμερα. Εκεί αποφασίστηκε να αυξηθεί το κεφάλαιο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και από 250 δισεκατομμύρια ευρώ δολάρια να γίνει 750 δισεκατομμύρια δολάρια. Γεγονός που δείχνει ότι ίσως τότε, δεν το ξέρουμε, αλλά ίσως τότε πάρθηκαν αποφάσεις γεωπολιτικού χαρακτήρα, τις οποίες σήμερα βλέπουμε τα αποτελέσματά τους. Δηλαδή, ενδεχομένως τότε αποφασίστηκε η εμπλοκή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στα ευρωπαϊκά δρόμενα. Διότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, παρεμπιπτόντως λέω, δεν υπάρχει στην Ελλάδα όπως ορισμένοι λένε, υπάρχει στη Φραγκφούρτη, στο κέντρο του ευρώ. Είναι μέλος του μηχανισμού διάσωσης
των χωρών μελών της Ευρωζώνης. Το τρίτο στάδιο, στη σύνοδο εκείνη του G20 που έγινε τον Απρίλιο του 2009, χαιρετίστηκαν αυτές οι παρεμβάσεις εφόσον αποσκοπούν στη διάσωση του συστήματος, αλλά ανελήφθη η δέσμευση να ετοιμαστούν αξιόπιστα προγράμματα εξόδου. Εξόδου όχι από την κρίση, όπως κανείς θα νόμιζε, αλλά εξόδου από εκείνα τα μέτρα που κατά παρέκκληση του ελευθερισμού ελήφθησαν. Και ερχόμαστε λοιπόν στο τρίτο στάδιο της κρίσης, στο οποίο βρισκόμαστε, που η αρχή του μπορούμε να τη δούμε αμέσως μετά τη σύνοδο του Λονδίνου, δηλαδή αμέσως αρχίζουν οι πιέσεις για τα προγράμματα εξόδου, και ορόσημο μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι η σύνοδος η επόμενη του G20 που έγινε στο Τορόντο του Καναδά τον Ιούνιο του 2010. Πρόσφατα δηλαδή. Ένα χρόνο και 2 μήνες μετά τη σύνοδο του Λονδίνου, η σύνοδος αυτή του Τορόντο κατέληξε στο ποιες θα είναι αυτές οι στρατηγικές εξόδου, επαναλαμβάνω όχι από την κρίση, αλλά από τα μέτρα που είχαν ευθύνει. Εκεί λοιπόν ελήφθησαν 3 αποφάσεις, που ίσως δεν προσέχτηκαν, αλλά τώρα μπορούμε να τις σκεφτούμε. Η μία απόφαση ήταν ότι μέχρι το 2013 όλες οι χώρες, όχι μόνο η Ελλάδα, όλες οι χώρες πρέπει να μειώσουν τα ελλείμματά τους κατά 50%. Θα ακούσατε ίσως ότι και ο πρόεδρος Ομπάμα πρόσφατα δήλωσε πάγωμα των μισθών για 2 χρόνια στους δημόσιους υπαλλήλους των ΗΠΑ. Η δεύτερη απόφαση ήταν ότι όλες οι χώρες πρέπει μέχρι το 2016 να αρχίσουν να μειώνουν το δημόσιο χρέος ως προς το ΑΕΠ. Και η τρίτη απόφαση ήταν ότι όλες οι χώρες πρέπει να επιταχύνουν την υλοποίηση των λεγόμενων διαρθρωτικών αλλαγών. Τι σημαίνουν αυτές οι αποφάσεις? Αυτές οι αποφάσεις είναι πολύ σημαντικές και κρίσιμες για το μέλλον. Διότι σημαίνουν πρώτον, το σωρευμένο κόστος της κρίσης, που όπως είπαμε πριν στο δεύτερο στάδιο τα κράτη απορρόφησαν, αυξάνοντας τα ελλείμματα και τα χρέη τους, αυτό το σωρευμένο χρέος με πολιτικές λιτότητας θα πρέπει να αναδιανεμηθεί σε βάρος των εργαζόμενων. Το οποίο γίνεται. Το δεύτερο σημαίνει ότι οικοδομείται μια αντίληψη που αφορά όχι μόνο τις υπερχρεωμένες χώρες όπως είμαστε εμείς, αλλά και χώρες χωρίς χρέη, όπως η Φιλανδία ή άλλες. Ότι πρώτα δημοσιονομική σταθεροποίηση και μετά ανάπτυξη. Αν έχεις χρέος, αυτό αιτιολογείται με το χρέος. Αν δεν έχεις χρέος, αυτό αιτιολογείται με τον κίνδυνο να έχεις χρέος. Άρα η λιτότητα γενικεύεται και πρόσφατα που είμαστε στο συνέδριο του Κόμματος Ευρωπαϊκής Αριστεράς, είδαμε με ποιο άγχος μιλούσαν ενάντια στη λιτότητα, όχι μόνο οι νότιοι, οι εκπρόσωποι της αριστεράς του Νότιου, αλλά και οι εκπρόσωποι της αριστεράς της Φιλανδίας, όπως είπα, της Γερμανίας κλπ. Η τρίτη επιλογή που υπολαμβάνει σε αυτές τις αποφάσεις είναι ότι ανάμεσα στη σταθερότητα των τιμών και τη σταθερότητα της απασχόλησης προτιμάει το σύστημα τη σταθερότητα των τιμών. Ανάμεσα δηλαδή στον κίνδυνο μιας ύφεσης ανεξέλεγκτης και τον υποθετικό κίνδυνο κάποιου πληθωρισμού στο μέλλον, προτιμά το σύστημα να αποτρέψει τον κίνδυνο του πληθωρισμού, του υποθετικού, και ας εξελιχθεί η ύφεση και η ενεργεία όπου θέλει να σου πάρει. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι το ενδιαφέρον είναι πως ο σωρευμένος πλούτος, ο οποίος υπάρχει κυρίως με τη μορφή των κινητών αξιών, δηλαδή χρήμα, ομόλογα, μετοχές, παράγωγα, να μην χάσει την αξία του. Αν η ενεργεία πάει από το 10% στο 30%, αυτός που έχει 1 εκατομμύριο ευρώ, το 1 εκατομμύριο ευρώ θα υπάρχει και θα έχει και μεγαλύτερη αγοραστική δύναμη. Άρα οι επιλογές αυτές έχουν ένα κοινωνικό, ταξικό περιεχόμενο. Θα ήθελα λοιπόν να ολοκληρώσω αυτή τη σύντομη περιοδολόγηση λέγοντας ότι αυτό το
σε αντίθεση με τις κυκλικές κρίσεις του καπιταλισμού, που έχουμε κρίση, μετά έχουμε ανάκαμψη, μετά έχουμε άνθηση, μετά έχουμε ύφεση, μετά κρίση. Εδώ με αυτές τις διαρθρωτικές κρίσεις, τα στάδια που περιέγραψα είναι περισσότερο λειτουργίες. Δηλαδή θέλω να πω και σήμερα ακόμα η διαδικασία της καταστροφής του κεφαλαίου συνεχίζεται. Η διαδικασία της κρατικοποίησης μέρους του καταστροφόμενου κεφαλαίου συνεχίζεται. Όμως κυριαρχεί στο τρίτο στάδιο η διαδικασία της αναδιανομής όλου αυτού του κόσμου σε βάρος κοινωνίας, σε βάρος των εργαζόμενων τάξεων.